Μαθαίνω. Οι πλανήτες. Μια εργασία του Γιώργου Πιτροπογιαννάκη προς εκπαιδευτική χρήση. Πλανήτης, σύμφωνα με τον σύγχρονο ορισμό της Διεθνούς Αστρονομικής Ένωσης, ονομάζεται κάθε ουράνιο σώμα που περιφέρεται γύρω από έναν τουλάχιστον αστέρα ή αστρικό υπόλοιπο και καλύπτει τις ακόλουθες πρόσθετες προϋποθέσεις. Ένα αστέρι πέφτει, πέφτει, το κοιτώ στον ουρανό, μια ευχή κάνω για σένα, τελευταία μου ελπίδα, το Θεό παρακαλώ. Πρώτον, έχει αρκετή μάζα ώστε να είναι σφαιρικό με την επίδραση της δικής του βαρύτητας. Ένα αστέρι πέφτει, πέφτει, το κοιτώ στον ουρανό. Δεύτερον, δεν έχει αρκετή μάζα ώστε να προκληθεί πυρηνική σύνδεξη. Μήπως το στυλέει η ψυχή σου, μήπως το στυλέει η καρδιά σου, τα στραφτώ το φωτεινό. Κι ήρθε να μου φέρει δάκρυ ή για να μου φέρει ελπίδα, μες την ώρα που πόνο. Τρία, έχει καθοριστεί η γειτονική του περιοχή από πλανητικά θραύσματα. Ένα αστέρι πέφτει, πέφτει, το κοιτώ στον ουρανό. Η ετυμολογία της λέξης πλανήτης προέρχεται από την αρχαίο ελληνική φράση «πλανήτες αστέρες», άστρα που περιπλανιούνται, σε αντίθεση με τους ίδιους τους αστέρες που μοιάζουν ακίνητοι στον ουράνιο θόλο. Έξου και η ονομασία «απλανείς αστέρες». Είναι παράγωγο της λέξης «πλάνης», που σημαίνει περιπλανόμενος χωρίς μόνιμη διαμονή. Μήπως το στυλέει η ψυχή σου, μήπως το στυλέει η καρδιά σου, τα στραφτώ το φωτεινό. Κι ήρθε να μου φέρει δάκρυ ή για να μου φέρει ελπίδα, μες την ώρα που πόνο. Ο όρος πλανήτης είναι αρχαίος, με δεσμούς από την ιστορία, με την αστρολογία, με την επιστήμη, με τη μυθολογία και με τη θρησκεία. Ένα αστέρι πέφτει, πέφτει, το κοιτώ στον ουρανό. Αρκετοί πλανήτες στο ηλιακό μας σύστημα είναι ορατοί με γυμνό μάτι. Αυτοί θεωρήθηκαν από πολλούς πολιτισμούς ως θεότητες ή ως απεσταλμένοι θεοτήτων. Καθώς η επιστημονική γνώση προχωρούσε, η ανθρώπινη θεώρηση για τους πλανήτες άλλαξε, συμπεριλαμβάνοντας έναν αριθμό διακριτών ουρανίων αντικειμένων. Το 2006 η Διεθνής Αστρονομική Ένωση επίσημα υιοθέτησε μια απόφαση ορισμού των πλανητών μέσα στο ηλιακό μας σύστημα. Ο ορισμός αυτός είναι αμφισβητούμενος, γιατί απέκλεισε πολλά ουράνια αντικείμενα με βάση πού ή γύρω από τι περιφέρονται. Αγάπη μου, η νύχτα θα μας πάρει, τα άστρα κι ο ουρανός, το κρύο, το φεγγάρι. Άστρα κι ο ουρανός, το κρύο, το φεγγάρι. Οι πέντε κλασικοί πλανήτες που είναι ορατοί με γυμνό μάτι είναι γνωστοί από την αρχαιότητα και είχαν σημαντικό αντίκτυπο στην μυθολογία και την αστρονομία. Στην αρχαιότητα, οι αστρονόμοι παρατήρησαν ότι κάποια συγκεκριμένα φωτεινά σώματα άλλαζαν θέση κατά μήκος του ουρανού σε σχέση με τα άλλα άστρα. Οι αρχαίοι Έλληνες τα αποκάλεσαν πλανήτες αστέρες ή απλά πλανήτες. Από εκεί προέκυψε η σημερινή λέξη πλανήτης. Αγάπη μου, η νύχτα.
νύχτα θα μας πάρει. Τα άστρα κι ο ουρανός, το κρύο, το φεγγάρι. Τα άστρα κι ο ουρανός, το κρύο, το φεγγάρι. Στην αρχαία Ελλάδα, Κίνα και Βαβυλωνία και όλους τους προσύγχρονους πολιτισμούς πιστευόταν σχεδόν καθολικά ότι η Γη ήταν το κέντρο του σύμπαντος και όλοι οι πλανήτες περιφέρονταν γύρω από τη Γη. Ο λόγος ήταν το γεγονός ότι οι πλανήτες έμοιαζαν να περιφέρονται γύρω από τη Γη κάθε μέρα και η κοινή αντίληψη ήταν ότι η Γη ήταν σταθερή. Ένα χαρακτηριστικό διαφορετικό των άλλων συστημάτων από το ηλιακό είναι ότι οι γιγάντιοι πλανήτες περιφέρονται πολύ κοντά στο άστρο, ενώ υπάρχουν και πλανήτες των οποίων η εγκύτητα στο άστρο απομακρύνει την ατμόσφαιρα εξαιτίας της αστρικής ακτινοβολίας. Όμως, έως τώρα δεν έχει ανακαλυφθεί κανένας τέτοιος πλανήτης. Για να παρατηρηθούν αυτοί οι πλανήτες, απαιτούνται μια νέα σειρά οργάνων, μεταξύ των οποίων τα διαστημικά τηλεσκόπια. Η Γαία και το Κέπλερ εξερευνούν και ανακαλύπτουν εξωηλιακούς πλανήτες με βάση τις μεταβολές στο φως ενός άστρου. Θα σ' αγαπώ, θα ζεις με το τραγούδι, θα μ' αγαπάς, θα ζω με τα πουλιά. Σ' αγαπώ, θα γίνουμε τραγούδι, θα μ' αγαπάς, θα γίνουμε πουλιά. Πλανήτες έχει εννιά, δεν στέκονται στιγμή, γυρνάνε με ορμή. Πρώτος ο Ερμής, απ' όλους ποιος θα χτίσει, μετά η Αφροδίτη, ολόλευκη σαν ύφη. Ολόλευκη σαν ύφη. Λίγο πιο πέρα η Γη, σε όλους μας γνωστή, κι ακολουθεί ο Άρης, κόκκινος καντεργάρης. Λαμπρό θα δεις το Δία, δε θέλει φαντασία, ο Κρόνος θα σ' αρέσει, βραχιόλια έχει στη μέση. Κι αν έχεις κι άλλα κέφια, ψάξε δυο μπλε αδέρφια, ουρανό και Ποσειδώνα που έχουνε μακρύ χειμώνα, μακρύ χειμώνα. Ο Πλούτωνας μακρινός, κρύος και σκοτεινός, νάνος και ερημίτης, δεν μοιάζει καν πλανήτης. Κι αν τώρα κοιμηθείς και σαν το φώτι ονειρευτείς, μπορείς τον ύπνο σου να ακούς ήχους διαστημικούς. Ζήν, ζω, ζήν. Ζήν.
σημαντικά πράγματα για τους κομήτες. Περιστρέφονται γύρω από τον ήλιο όπως και οι πλανήτες. Αποτελούνται από κομμάτια πάγου, σκόνη και πετρώματα. Είναι απομεινάρια από τη δημιουργία του ηλιακού μας συστήματος. Περιστρέφονται γύρω από τον ήλιο και η τροχιά τους είναι ελλειπτική. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουν σταθερή απόσταση από αυτόν. Κάποιες φορές βρίσκονται κοντά του και άλλες μακριά. Μια περιστροφή ενός κομήτη γύρω από τον ήλιο μπορεί να διαρκέσει λιγότερο από 20 χρόνια ή και περισσότερο από 200 χρόνια. Ο κομήτης Τέμπελ 1 κάνει μια πλήρη περιστροφή σε 5,5 χρόνια. Αποτελούνται από 3 μέρη, τον πυρήνα, την κόμη και την ουρά. Ο πυρήνας αποτελείται από κομμάτια πάγου, πέτρες και αέρια. Η κόμη είναι αέρια και σκόνη που εμφανίζονται γύρω από τον πυρήνα όταν ο κομήτης περνά κοντά από τον ήλιο και η υψηλή θερμοκρασία του ζεσταίνει τον πυρήνα. Καθώς κινείται, δημιουργείται η ουρά που έχει πάντα αντίθετη κατεύθυνση από τον ήλιο. Ένας κομήτης μπορεί να έχει το μέγεθος ενός σπιτιού ή μιας ολόκληρης χώρας. Η λέξη κομήτης προέρχεται από την ελληνική λέξη κόμη, γιατί οι προγονείς μας νόμιζαν ότι οι κομήτες ήταν άστρα που έμοιαζε πως έχουν μακριά μαλλιά που ανέμιζαν. Η πιθανότητα να χτυπήσει ένας κομήτης στη γη υπάρχει πάντα, αν και για τα επόμενα χρόνια δεν προβλέπεται κάτι τέτοιο. Η μελέτη των κομητών μπορεί να μας δώσει πολλά στοιχεία για την προέλευση και την εξέλιξη του ηλιακού μας συστήματος. Ένα αστέρι μακρινό με στρατέλιο το ουρανό στον ουρανό. Είναι ένα αστέρι που είναι μονάχο του και που το σύμπονο στον ουρανό. Είναι ένα αστέρι τις νύχτες όταν τριγυρνώ γυρνά κι αυτό στον ουρανό, στον ουρανό. Βρήκα ένα τέρι, βρήκα ένα σύντροφο της νύχτας φωτεινό. Στον ουρανό είναι ένα αστέρι, είναι ένα αστέρι εκεί ψηλά πάντα μου χαμογελά στον ουρανό. Είναι ένα αστέρι που του έχω πει τα όνειρά μου τα δειλά το περσινό. Το καλοκαίρι μες στις νύχτια στην ομορφία μου εκρατούσε συντροφία στον ουρανό. Είναι ένα αστέρι που μου το έκρυψε μια γκρίζα συννεφία. Το καλοκαίρι μες στις νύχτια στην ομορφία μου εκρατούσε συντροφία στον ουρανό. Είναι ένα αστέρι που μου το έκρυψε μια γκρίζα συννεφιά. Μαθαίνω. Μια εργασία του Γιώργου Πιτροπογιαννάκη προς εκπαιδευτική χρήση.